Γεια σας, ακόμα ένα βιντεάκι από το androidapps.blogspot.com. Σήμερα θα δούμε για το πώς δουλεύει το πρόγραμμα Tune Radio. Ήδη το έχουμε φορτώσει στη συσκευή. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε υποστηρίζει ελληνικά, αναπεριοχή, αθλητισμός, μιλάω, μουσική, συνίστατη και τοπικό ραδιόφωνο. Λοιπόν, τοπικό ραδιόφωνο θα ζητήσουμε. Κάνουμε μία δοκιμή, δοκιμάσουμε το Rainbow 89 FM. Εδώ πέρα κάτω βλέπετε ότι ανοίγει, ξεκίνησε. Σε περίπτωση που θέλουμε μπορούμε να το σταματήσουμε, να το ξαναξεκινήσουμε όποτε θέλουμε. Πάλι με την ίδια διαδικασία. Μεγάλη ποικιλία από σταθμούς. Θα μην γυρίσουμε πίσω. Εδώ υπάρχουν όλοι οι σταθμοί. Μπορούμε να τους ψάξουμε για αναγλώσσα, αθλητισμός, έχει κατηγορία, ομιλία. Για παράδειγμα, να ανοίξουμε έναν ακόμα σταθμό. Του είχα πει από τον πάγκο, άλλος μας έκανε κεφαλιά ψαράκι στο δοκάρι. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, μια εύκολη εφαρμογή για να κουβαλάτε μαζί σας το ραδιόφωνο που και να πάτε, χωρίς να χρειάζεται να το πιάσετε από το ενσωματωμένο δίκτυο ραδιοφώνου. Tune Radio η εφαρμογή. Καλή ακρόαση.